Έχουν υποθεί τόσα πολλά ψέματα όλο αυτό το διάστημα που ντρέπονται τα ίδια τα ψέματα για τα στόματα τα οποία τα εξτομίζουν αυτά τα ψέματα. Αυτό το οποίο συμβαίνει εδώ είναι αδιανόητο. Ήθελα να ξέρω σε ποια χώρα ζουν οι εκπρόσωποι του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ζουν στην ίδια χώρα που και οι δύο μαζί κατέβασαν τους μισθούς στα 400 ευρώ. Όχι, κύριε Μπογιόπουλε, δεν το κάναμε μαζί, κύριε Μπογιόπουλε. Μαζί το κάναμε. Δεν το κάναμε, κύριε Μπογιόπουλε, μαζί. Μαζί δεν ψηφίσατε το μνημόνιο πριν από ένα μήνα. Κύριε Μπογιόπουλε, μην τοκίζετε στην οργή του κόσμου. Ακούστε. Μην τοκίζετε στην οργή του κόσμου, κύριε Μπογιόπουλε. Περί μονότονων συζητήσεων. Κάντε αυτές τις συζητήσεις με τους εκπροσώπους του ΠΑΣΟΚ όση ώρα θέλετε. Εγώ θέλω τουλάχιστον σε αυτό το 1 λεπτό που έχω στη διάθεσή μου να μιλήσω. Έχετε όλη τη δυνατότητα να παίζετε αυτό το πικ-πονγκ επί 40 χρόνια. Λέω λοιπόν, επειδή έχουμε φτάσει στο σημείο να έχετε γίνει πολλοί αυτοί οι οποίοι δεν γνωρίζετε τι υπογράφετε. Επειδή φτάσαμε στο σημείο να μην είναι μόνο ο Χρυσοχοΐδης που δεν διαβάζει το μνημόνιο. Ρωτάω, η σελίδα 415 του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης που μιλάει για πρόσθετες περικοπές στους μισθούς, ισχύει ή δεν ισχύει? Δεν είναι υποχρεωτικά αυτά τα πράγματα, κύριε Μπογιόπουλε. Εάν πετύχει το πρόγραμμα δαπανών μείωσης των δεν ρωτάτε. Η σελίδα 498 του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης που μιλάει για νέο ασφαλιστικό και μείωση των συντάξεων, ισχύει ή δεν ισχύει? Η σελίδα 412 του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης που μιλάει για 150.000 απολύσεις, ισχύει ή δεν ισχύει? Η σελίδα 507 η οποία μιλάει για νέα καταπολέμηση καθεστώτας δημόσιας υγείας, ισχύει ή δεν ισχύει? Η σελίδα 500 που μιλάει για νέους φόρους και για νέα χαράτσια εφόρου ζωής, ισχύει ή δεν ισχύει? Κύριε Μπογιόπουλε, το να επενδύετε στην οργή του κόσμου δεν σας βοηθάει όπως δεν σας βοηθάει τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια. Και μια και μιλάτε για μισθούς Βουλγαρίας και πολιτικά συστήματα, αυτά που κατέστρεψαν την Ανατολική Ευρώπη όλοι, τα έχετε υπόψη σας? Ξέρετε στη Βουλγαρία τι γινόταν 50 χρόνια? Μια και μιλάτε για Βουλγαρία. Ακούστε τι ψηφίσατε. Ακούστε τι ψήφισε ο πρόεδρος σας και ακούστε στην επιστολή που έστειλε ο κύριος Σαμαράς. Δεσμεύεται τι θα εφαρμόσει. Πάμε παρακαλώ στον Νίκο τον Βούτση. Λαός τι θα εφαρμόσει. Σελίδα 427 του Μνημονίου. Με τα μέτρα που θα πάρουμε θα υπάρξει μείωση στο επίπεδο του κατώτατου μισθού σε σχέση με τους ανταγωνιστές μας στην κεντρική και νοτιοανατολική Ευρώπη. Αυτό είναι το μοντέλο Βουλγαρίας, κύριε Μπογιόπουλε, τελεία παρακαλώ. Εσείς το έχετε εφαρμόσει. Πάμε στον Νίκο τον Βούτση. Σε ένα μήνα από τώρα σχεδιάζετε να μην αφήσετε πέτρα πάνω στην πέτρα. Τελεία και πάλι, κύριε Μπογιόπουλε. Σε όλους αυτούς. Κύριε Μπογιόπουλε, δεν έχουμε άπειρο χρόνο. Έλατε, θα μας διακόψουν. Να πάει ο ελληνικός λαός στις εκλογές. Κύριε Μπογιόπουλε, η έκκληση, η πρόταση του ΚΚΕ είναι η εξής. Ο ελληνικός λαός να πάει στις κάλπες θυμωμένος, αγανακτισμένος, οπλισμένος, να σας τιμωρήσει, να σας εκδικηθεί και να μην κρίνει κανείς κάποια πρόταση που βγάλει από την κρίση. Εκμεταλλεύεστε την ποιότητα του κυρίου Βούτση. Ο ελληνικός λαός, τότε κάθε ψήφος που θα πάρετε και εσείς και οι άλλοι, την επόμενη μέρα θα του λέτε ότι με την ψήφο του ο ελληνικός λαός σας ζήτησε να πάτε το μισθό του στα 200 ευρώ. Τέλος, κύριε Μπογιόπουλε, αυτά είναι τα προγράμματά σας. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή σας Ένωση. Κύριε Μπογιόπουλε, αυτά είναι τα οποία ακούστηκαν, κύριε Μπογιόπουλε. Ελάτε, μην αναγκάζετε να σας διακόπτω έτσι. Δεν θέλω, κύριε Μπογιόπουλε. Δεν έχετε τσίπα. 40 χρόνια κυβερνάτε, φτάσατε την Ελλάδα εδώ που τη φτάσατε και κάνετε και κηρύγματα νυφαλιότητα.